ΣΥΡΙΖΑ πηγαίνει σε όλα τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, συζητά μαζί τους, πηγαίνει σε όλες τις δομές της εκπαίδευσης, στη μέση, στη δημοτική, στην ειδική αγωγή. Παρουσιάζουμε τις προτάσεις μας για την αναβάθμιση του δημόσιου σχολείου, για ένα σχολείο ποιότητας και ισότητας, για την γενναία αύξηση των δημοσίων δαπανών για την εκπαίδευση. Σας θυμίζω ότι είμαστε από τις τελευταίες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση στις δαπάνες για την παιδεία και την υγεία, αλλά πρώτοι στις δαπάνες για υπερεξοπλισμούς. Συζητούμε με τους φορείς, συμμετέχουμε στις κινητοποιήσεις και συνέπεσε αυτή η περιοδία μας με τη μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση των εκπαιδευτικών της δευτεροβάθμιας και πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, που στηρίζουμε τα αιτήματά τους. Ειδικότερα στο Πανεπιστήμιο που είχαμε συζήτηση, είπαμε για τα προβλήματα που υπάρχουν. Έχουμε αξιολογήσει πολύ θετικά το ρόλο του Πανεπιστημίου Αιγαίου και για την περιοχή αλλά και ευρύτερα για τη διαμόρφωση της ακαδημαϊκότητας στον χώρο της στην Ελλάδα. Και τονίζουμε ότι υπάρχει ανάγκη βελτίωση των υποδομών. Το Ταμείο Ανάκαμψης έχει χρήματα για να βελτιωθούν οι υποδομές και στα πανεπιστήμια και τα σχολεία. Όπως επίσης και η αντιμετώπιση της υποστελέχωσης, διότι όπως ξέρετε και εδώ λείπει διδακτικό αλλά και διοικητικό προσωπικό. Έχουμε ένα πρόγραμμα κοστολογημένο για διπλασιασμό του αριθμού, των διδασκόντων και του διοικητικού προσωπικού σε όλα τα πανεπιστήμια μέσα σε 4 χρόνια. Κοστολογημένο πρόγραμμα, και αυτό θέλουμε να προτείνουμε και να γίνει κτήμα του κινήματος των ακαδημαϊκών αλλά και των φοιτητών. Στη Λέσβο, τι σειρά επαφών είχατε και ποια είναι τα προβλήματα που συναντήσατε όσον αφορά στην εκπαίδευση? Είχαμε συζητήσεις με τους εκπροσώπους των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Είχαν την κινητοποίηση χθες οι άνθρωποι. Κάναμε μια δημόσια εκδήλωση χθες με συμμετοχή και με ενδιαφέρουσες παρεμβάσεις. Σήμερα είχαμε το Πανεπιστήμιο αναλυτική συζήτηση και με τηλεδιάσκεψη από όλες τις περιοχές που είναι το Πανεπιστήμιο από τα νησιά. Και στη συνέχεια θα πάμε στο κέντρο υποδοχή και ταυτοποίηση στο ΚΑΤΕΠΕ, διότι το θέμα της εκπαίδευσης των προσφυγόπουλων είναι ένα κρίσιμο ζήτημα, από το οποίο διακυβεύεται και η αναγκαία συμπερίληψη του ελληνικού εκπαιδευτικού συστήματος, δηλαδή η δημοκρατική του λειτουργία και η αποτελεσματική ένταξη παιδιών προσφύγων στην κοινωνία μας. Το λέω αυτό διότι αυτή την περίοδο έχουμε γίνει μάρτυρες απαράδεκτων καταστάσεων, δημοσιοποίησης στοιχείων από σχολεία νηπίων που συμμετέχουν εκεί, που δεν είναι Έλληνες υπήκοοι οι γονείς τους, ένα στιγματισμός δηλαδή παιδιών. Και πρέπει να λάβουμε μέτρα να ξαναρχίσει το πρόγραμμα για τα προσφυγόπουλα στα σχολεία, να πάνε στα σχολεία. Ποια θεωρείτε ότι είναι οι επεμβάσεις εκείνες που θα πρέπει να γίνουν στο Εθνικό Σύστημα Παιδείας? Πάρα πολλές. Η πρώτη όμως, το τονίζουμε, είναι η χρηματοδότηση να αυξηθεί στο 5% του ΑΕΠ την επόμενη τετραετία. Η αντιμετώπιση της υποστελέχωσης, διπλασιασμός του προσωπικού στα πανεπιστήμια, 20.000 προσλήψεις στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση την επόμενη τετραετία. Επίσης, το αναγκαίο πρόγραμμα διαρκούς επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών. Η επιμόρφωση δεν είναι στιγματισμός όπως λέει η κυβέρνηση, είναι αναγκαίο στοιχείο διαβίου επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία συζητήσαμε και τα οποία θεωρούμε ότι είναι αναγκαία, που αφορούν τον τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια, που αφορούν ένα πρόγραμμα κτηριακών υποδομών σχολικής στέγης, αναγκαίος φορέας που να επιμένει για αυτό το πρόγραμμα και αξιοποίηση των κονδυλίων του Ταμείου Ανάκαμψης.